Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα παγωτάκι πλούσιο όμως, παρφέ, έτσι. Εύκολη διαδικασία, θα σας την δείξω. Θέλει ασπράδια αυγού, θα τα παστεριώσουμε όμως. Αν δεν θέλετε να το κάνετε αυτό, υπάρχει έτοιμο στο εμπόριο παστεριωμένο. Δεν θέλουμε έτσι κι αλλιώς να κάνουμε μαρέγκα, θέλουμε απλά να χτυπήσουμε λίγο να φρατέψουν. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Μιλάμε για ένα πλούσιο παγωτό που σημαίνει ότι θα έχουμε ξηρούς καρπούς, θα έχουμε γλυκά κουταλιού ή κοντίτας. Έτσι, εδώ έχω 200 γραμμάρια αμύγδαλο, το οποίο το έχω καβουρδίσει 8 λεπτά στους 200 βαθμούς. Εντάξει, να καβουρδιστούν. Εδώ έχω 200 γραμμάρια γλυκά του κουταλιού, τα οποία τα έχω κόψει και τα έχω πλύνει καλά, τα έχω σουρώσει και τα έχω αφήσει να στεγνώσουν, γιατί δεν θέλουμε σιρόπι. Έτσι, εννοείται ότι μπορείτε να το κάνετε και με αγοραστά, αυτά που πουλάνε τα τετράγωνα τα κομματάκια. Λοιπόν, αυτή είναι η προεργασία μας. Αυτό που θέλω τώρα να κάνω είναι το εξής. Εδώ έχω 180 γραμμάρια ασπράδι αυγού. Ασπράδι αυγού σε θερμοκρασία δωματίου. Εντάξει. Θα το χτυπήσουμε και συγχρόνως εδώ έχω 200 γραμμάρια φυτική κρέμα γάλακτος. Έτσι, φυτική κρέμα γάλακτος, η οποία δεν χρειάζεται ζάχαρη, είναι ήδη γλυκιά. Θα την εβάλω σε ένα σκεύος να το φέρω σε σημείο βρασμού ή στο φούρνο μικροκυμάτων. Λοιπόν, πάμε να χτυπήσουμε τα ασπράδια μας. Προσοχή, τα αυγά μας πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Μην μου τα βάλετε παγωμένα, δεν θα σας γίνουνε. Λοιπόν, η κρέμα γάλακτος μας έχει ήδη βράσει, βλέπετε κοχλάζει ακόμα. Πάμε να παστεριώσουμε τα αυγά, τα ασπράδια. Εφόσον έπεσε όλη η κρέμα γάλακτος που έχουμε φτάσει σε σημείο βρασμού 90 με 100 βαθμούς, έχει παστεριωθεί το αυγό. Πάμε τώρα να το χτυπήσουμε καλά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Προσοχή, δεν θέλουμε να γίνει ούτε σφιχτή ούτε τίποτα. Θέλουμε το μείγμα μας νερουλό. Γιατί έχουμε ήδη την σαντιγή μας, η οποία θα είναι πηχτή, να μην σας βγάζει πολύ το λίπος. Αφήσαμε λοιπόν την κρέμα γάλακτος με τα ασπράδια στην άκρη. Πάμε να βάλουμε 800 γραμμάρια φυτική κρέμα γάλακτος. Θα την εκτυπήσουμε να γίνει σαντιγή. Χτυπήσαμε την κρέμα μας, έγινε σαντιγή. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε τα ασπράδια. Ανακατεύουμε με κυκλικές κινήσεις, δεν το ρίχνουμε όλο μαζί. Ωραία, συνεχίζουμε. Σας το κάνω με φυτική κρέμα, γιατί είναι πιο φθηνή. Έτσι, εάν θέλετε να βάλετε ζωική μπορείτε να το κάνετε. Χρησιμοποιείτε την ίδια ποσότητα συν 100 γραμμάρια ζάχαρη. Έτσι, ζάχαρη άχνη.
Ρίχνουμε και το υπόλοιπο. Ανακατεύουμε καλά με κυκλικές κινήσεις. Θέλουμε η σαντιγί μας να γίνει λίγο νερουλή και βασικά είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα τα γλυκά του κουταλιού, 300 με 500 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Σε ένα μούλτι θα βάλουμε τα αμύγδαλα μας. Να τα ψιλοκόψουμε. Ανακατεύουμε. Μεταφέρουμε σε ένα μπολ, είτε γυάλινο είτε πλαστικό, το ίδιο πράγμα είναι. Αρκεί να κλείνει. Κοιτάξτε, με 1 λίτρο φυτική κρέμα πόσο παγωτό έγινε. Βάλαμε το παγωτό μας στο μπολ, καθαρίζουμε λίγο, σκεπάζουμε και βάζουμε κατάψυξη για 8 με 10 ώρες. Έτσι. Αφήσαμε το παγωτό μας και πάγωσε για 8 ώρες. Ξέχασα να σας πω ότι μπορείτε, αν θέλετε, να βάλετε ένα κουταλάκι του γλυκού υγρή βανίλια ή να βάλετε 2 κάψουλες βανίλια, είναι προαιρετικό. Αν θέλετε δηλαδή πιο έντονη γεύση. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Να ξέρετε ότι όλα τα παγωτά, για να μπορέσετε να τα δουλέψετε, θα πρέπει να βουτάτε το κούπ σας σε ζεστό νερό, έτσι, και να αφήσετε το παγωτό τουλάχιστον για 5-10 λεπτά να ξεκουραστεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε. Λοιπόν, να το φτιάξετε όλοι, είναι φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα σας την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!